Γεια σας παιδιά, Έμιλι εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω το νέο μου brawler. Βασικά δεν είναι δικό μου ακριβώς, δεν μπορώ να το πάρω. Απλά θα δοκιμάσουμε το νέο brawler που λέγεται Tung. Θα πάμε να το δείξουμε σε λίγο. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, κάντε like και subscribe για περισσότερα βίντεο. Λοιπόν, είναι αυτός εδώ, Tung. Είναι αυτός εδώ. Ναι, κοιτάξτε λίγο πως είναι. Λίγο creepy που ζει μέσα το μυρμήγκια. Είναι αυτός εδώ. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε match. Και ναι, συνέχεια αυτό πετυχαίνω. Δεν υπάρχει άλλη φορά που δεν το πετυχαίνω αυτό. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Είναι καλός παίκτης και ναι, μόλις έχασα. Λοιπόν, πάμε να ξαναπαίξουμε. Δεν τα πάμε. Λοιπόν, πάμε. Παιδιά. Παίρνουμε την μπάλα. Ναι, κοιτάξτε, παίζω λίγο χάλια γιατί παίζω εδώ και ένα μήνα Brawl Stars. Λοιπόν, πάμε. Πού είμαι, πρέπει... Ναι, να είμαι. Η αλήθεια είναι ότι δεν μου πολύ αρέσει γιατί δεν κάνω τους άλλους να πεθαίνει και πολύ γρήγορα. Πάω να ξαναπαίξουμε. Γίνεται ένας χαμός. Να λέμε γι' αυτά. Και καλά όλες πέταξε την μπάλα σε μένα. Λοιπόν, όσοι θέλετε να μου κάνετε ad, λέγομαι Sweet κατά παυλακέρ εδώ, όπως λέγονταν το κανάλι που το άλλαξα. Λοιπόν, σκόραραν ήδη. Πάμε να ξαναπαίξουμε. Σχεδόν πέθανα. Πάμε πάλι. Πολύ σπαστικό που πεθαίνει στην κατάλληλη στιγμή, ρε φίλε. Πάμε. Λοιπόν, πήρα την μπάλα και πάλι πέθανα. Καλά θα πάει αυτό. Πάμε. Λοιπόν. Ναι, όχι. Ναι, και οι συνάδελφοί μου δεν είναι και καλύτεροι παίκτες, οπότε θα χάσουμε. Το νιώθω. Λοιπόν, δεν είναι πρώτη φορά που παίζω αυτό το match, γιατί το έχω ξαναπαίξει άπειρες φορές. Λοιπόν, κερδίσαμε ρε. Τι βάση. Yay. Λοιπόν, αυτό ήταν. Δεν τελειώσαμε σε ακόμα το βίντεο. Είναι καλός παίκτης, αλλά και δεν είναι... Περιμένετε γιατί κόλλησε λίγο. Θα είναι... Περιμένετε λίγο. Θα είναι διαθέσιμο σε 17 ώρες και 20 λεπτά, κάτι τέτοιο δείχνω από ό,τι θυμάμαι. Λοιπόν, πάμε. Θα παίξουμε κι άλλο match. Ωραία, τι παιδιά. Ναι. Πήραμε το άλλο skin. Πάμε να το παίξουμε. Μπρόμον σκοτσένα. Ναι, πάμε. Και αυτόν τον brawler που πήρα δεν είναι και πολύ καλός. Και δεν μου πολύ αρέσει. Λοιπόν, πάμε. Στην ουσία είναι μόνο για να πηγαίνει σε άλλο μέρο. Τέλος πάντων. Πάλι έχασα. Πάμε. Λοιπόν, η άλλη είναι 1000 φορές καλύτερη από εμάς. Τι φάση. Ναι, πάμε. Τη σκότωσα. Πάμε να διώξουμε την μπάλα, να πάμε απέναντι για να παίξουμε. Στην ουσία παίζουμε ποδόσφαιρα. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, πάμε και μπροστά. Πάντα την κατάλληλη στιγμή. Πάμε πάλι πίσω. Λοιπόν, πάμε. Τρεις φορές θα ζητάει πάτω λοιπόν. Μετρήστε τα. Προς το τσάκ όταν πάμε κάνω γκολ. Πάντα. Πάει ένας άλλος, το παίρνει και έρχεται σε εμάς. Τι φάση. No internet. Τώρα προσπαθήσουμε και χάλια. Πάμε να πάρουμε την μπαλά. Για να το πάμε εκεί απέναντι. Και ναι. Λοιπόν,
Εδώ μου δείχνουν ότι κάνουν οι υπόλοιποι. Πάμε εκεί, κερδίσαμε πάλι. Όχι. Καλά το πήγαμε ρε. Δεν ήταν και τόσο κακό. Αυτό ήταν ένα διάλειμμα. Ένα διαλυματάκι. Υπάρχουν λίγα πάλι. Κάνουμε τα στην ουσία. Και πετυχαίνουμε δώρα. Και ακριβώς δεν ξέρω, έχουμε κι άλλο. Και πετυχαίνουμε τζεν. Κάτι τέτοιο. Πάμε να πάρουμε τα δώρα μας. Και τι είναι τόσο καιρό περιμένω για εσάς. Λοιπόν, πάμε να πάλι 50 ευρώ, 200, 50 τζέμς, κάτι τέτοιο. Και τώρα θα πάρουμε και πάμε, θα διαλέξω, ας πάρουμε αυτό το παιδάκι με το μπαλόνι για εσάς. Ευχαριστώ εσάς. Λοιπόν, πάμε, έχουμε κι άλλα. Ναι, πάμε. Πάμε δίπλα, 100. Παιδιά, δεν σταματάει τη φάση. Ναι. Και τα υπόλοιπα δεν μπορούμε να το πάρουμε γιατί δεν είναι για βίντεο, δεν τα... Ναι, γιατί δεν είναι το χωρίς το level. Αυτό ήταν τις δέσποινες του tablet, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε το καινούργιο μας παίκτη. Πάμε να το δοκιμάσουμε τον Φούλερα. Το έβαλα όλα τα λεφτά. Μου έμεναν πολύ λίγο. Και δεν μου φάνηκε κιόλας. Και πάμε να παίξουμε ένα μάτσι με το καινούργιο. Να δούμε, είναι καλός, έκανα βλακεία. Για να δούμε. Και ο Θεός μαζί μας. Λοιπόν, οπότε βλέπω οι Brewers, οι άλλοι είναι κακοί. Καλύτεροι από εμάς. Πήραν τους καλύτερους παίκτες. Καλός φαίνεται. Δεν είναι κακό. Ναι, πρόλαβα να πω τώρα. Πάμε να ξαναπαίξουμε γιατί πέθανα. Γίνεται ένα χαμός τώρα. Πάμε. Ναι. Θα κερδίσουμε. Θα κερδίσουμε. Κερδίσαμε. Γιουπι. Κέρδισα και νίκες. Λοιπόν, για κάπου θα σας αποχαιρετήσω. Κάντε like, subscribe. Bye, φιλιά. Bye.